φιλοξενήσουμε στο Σικούριο μια έκθεση φωτογραφίας της οικογένειας Τσούμαρη Γκάνιαρη. Η υπόθεση με τη φωτογραφία έχει ξεκινήσει από το 1950 από τον πατέρα μου Τηλέμαχο Τσούμαρη, ο οποίος ήταν στην Τασκένδη, πολιτικός πρόσφυγας. Έμαθε την φωτογραφική τέχνη, επαναπατρίστηκε όλη η οικογένειά μας το 1965 και ήρθαμε Σικούριο. Το 1965 ο πατέρας μου ήταν ως πλανόδιος φωτογράφος στο Σικούριο. Το 1977 άνοιξε το φωτογραφείο και από τότε δραστηριοποιούμαστε και εγώ το 82 μαζί με τον σύζυγο του Ζαχαρία, ο οποίος δραστηριοποιήθηκε αυτό στο βίντεο και εγώ στη φωτογραφία. Μετέπειτα τα παιδιά μας, η Μένια και ο Τηλέμαχος, κάναν και σπουδές, πήραν στη φωτογραφία, πήραν βραβεία από συμμετοχές που είχαν σε εκθέσεις και διαγωνισμούς. Και σήμερα ήρθαμε εδώ να παρουσιάσουμε τοπία, ανθρώπους και βιώματα του Σικουρίου. Παλιά επαγγέλματα τα οποία έχουν φύγει από τη ζωή οι άνθρωποι αυτοί και που έχουν σταματήσει και εντελώς τα επαγγέλματα αυτά. Πολλά τοπία, πολλά κτίρια, δραστηριότητες του χωριού πολιτιστικές, πάρα πολλές, και γενικά τις ομορφιές της περιοχής μας που αν και είναι μικρή, συρρυκνώνεται ο πληθυσμός. Το Σικούριο λένε όλοι εδώ η περιοχή την τελευταία 50 ετία ότι είναι κοιτίδα του πολιτισμού και πραγματικά το έχει, γιατί είναι πρωτοπόροι στα πολιτιστικά. Οπότε σας προτείνουμε να έρθετε μια βόλτα, να τα δείτε από κοντά και να δείτε και τις φωτογραφίες. Λοιπόν, εδώ τώρα μπορείτε να δείτε διάφορες φάσεις, τη λίμνη Σικουρίου, την Μπάρα, τη λεγόμενη, την οποία κάνουμε και πάρτι τα καλοκαίρια και φιλοξενούμε ορχήστρες από όλη την Ελλάδα. Εδώ είναι η κρυόβρηση, το βασικός καρπός που καλλιεργείται εδώ στο Σικούριο είναι τα αμύγδαλα, γι' αυτό και πάντα έχουμε την αμυγδαλιά με φόντο το γκίσαμο. Και εδώ η λίμνη, επάνω στον Γκίσαβο τα δέντρα, εδώ, το εκκλησάκι της Ζωοδόχου Πηγής, επάνω στους Μήλους, που είναι γνωστοί ανά την Ελλάδα. Οι Μήλοι παλιά είχαν και μια πολύ ωραία εξοχική ταβέρνα, που τη γνωρίζουν πάρα πολλοί κόσμος. Εδώ είναι πάνω από το Σικούριο το δασάκι προς τον Γκίσαβο, προς τη σπηλιά. Παλιά αρχοντικά σπιτάκια, και από εδώ τα παλιά αρχοντικά. Αυτό είναι το Δημαρχείο. Επί Συγκρού έγινε το Δημοτικό Σχολείο μέχρι το 2004 και τώρα λειτουργεί ως Δημαρχείο. Εδώ αν μπορούμε να δείξουμε την οικογενειακή υπόθεση, ο πατέρας μου, η πρώτη του φωτογραφία στην Τασκένδη, εδώ στο Σικούριο. Εδώ είμαστε όλη η οικογένεια με τα παιδιά και ο σύζυγος. Εδώ έχουμε κάνει και ένα άλμπουμ, το οποίο μπορεί να πάρει όποιος θέλει για να έχει ένα ενθύμιο από το Σικούριο. Εδώ, διάφορα τοπία. Κτίρια που έχουν τη σφραγίδα του χωριού. Εδώ. Και από εδώ θα δείτε πάλι το Γκίσαβο και τη λίμνη. Και αν μπορούμε... Αυτές οι φωτογραφίες είναι οι πρώτες σε σκοτεινό θάλαμο με 135 φίλμα ασπρόμαυρο. Τυπώθηκαν σε σκοτεινό, είναι από τον Τηλέμαχο όταν σπούδαζε στη σχολή φωτογραφίας στην ESP στη Θεσσαλονίκη. Και εδώ πάλι οι πλατείες μας με κόσμο, το Δημαρχείο, το τωρινό, το παλιό σχολείο, οι τελευταίες χρονιές ως σχολείο που λειτουργούσε. Ο Δήμαρχος, ο τελευταίος επιδήμου Νέσουνος με καποδιστριακούς δήμους, ο κύριος Γερογιάννης Νίκος. Και εδώ μια παρέα από ηλικιωμένους ανθρώπους.
Δεύτερος καρπός που καλλιεργείται εδώ είναι το λάδι. Γι' αυτό έχουμε και τα λιοτρίβια με την ελιά, το λάδι. Επάνω θα δείτε τη λίμνη, το ηλιοβασίλεμα και κάποιες δραστηριότητες που γινότανε τα πρώτα χρόνια, ορόπτερα, τα παραπέντε, επάνω. Αγώνες με ποδήλατα, με μηχανές. Εδώ είναι τα επαγγέλματα τα παλιά. Ο κύριος αυτός είναι με το λαναριστήρι, το οποίο δεν υπάρχει τώρα, που έφτιαχναν τα μαλλιά. Αυτός είναι ο υδρονομέας, νεροφόρο τον λέγαμε εδώ. Πήγαινε και έδινε νερό να ποτίσουν τα χωράφια τους. Η κορδέλα που έκοβε τα ξύλα. Ο γυρολόγος που είχε το πιπίνγκι για να φωνάζει γιατί πουλούσε κουβαρίστρες, νήματα για τις κυρίες. Η κυραλένη εδώ που φουρνίζει το ψωμί. Οι κύριοι εδώ που παίζουν την πρέφα στο καφενείο. Εδώ είναι ένας πρόεδρος παλιός επικοινότητας Σικουρίου, ο κύριος Αργυρίου, με τον Γιάννη τον Πράπο, ο οποίος ήταν στα πρώτα βήματα που μάζευε, έκανε συλλογή από παραδοσιακά αντικείμενα και έχει κάνει το μουσείο του Ιωάννη Πράπο που ονομάζεται πάνω στο χωριό στους Μήλους. Εδώ είναι τα καπνά. Τα καπνά ήταν η πρώτη καλλιέργεια του Σικούριου μέχρι τέλος της δεκαετίας του 70, από εκεί και πέρα σταματήσανε. Εδώ είναι ο ράφτης, η γυναίκα του η μοδίστρα, το ζευγάρι αυτό. Μεγάλωσαν δύο παιδιά, τα σπούδασαν με αυτή την τέχνη. Εδώ είναι ο τορναδόρος, ο τσαγκάρης, ο πατέρας μου με τα ποδήλατα, το πρώτο επάγγελμα και μετά με τη μηχανή, φωτογραφική. Η πρέσα εδώ στο καθαριστήριο, τα αμύγδαλα όταν τα τεινάζανε με τον καινούργιο τρόπο, γιατί παλιά ήταν με τη βέργα μόνο. Και εδώ όταν τα στεγνώνουν έξω από τα σπίτια, να στεγνώσει το κουκούτσι δηλαδή για να μην μου πιάσει. Ο τσαγκάρης ο γιος από τον κύριο αυτόν. Εδώ είναι πολύ όμορφη αυλή με το ηλικιωμένο ζευγάρι. Η δασκάλα μου, η οποία δεν υπάρχει τώρα, έχει φύγει, η κυρία Γιαννούλα Ιγούσιου. Εδώ ο ελεγκτής από το κτέλ, το λεωφορείο και αυτή η άλλη μοδίστρα. Και εδώ είναι παλιά κτίσματα του χωριού. Τα καπνά αυτά είναι. Όσοι έχουν δουλέψει καπνά έχουν πολύ σκληρές εμπειρίες. Ήταν ό,τι το χειρότερο. Μπορώ να πω ότι τα περισσότερα παιδιά που φύγαν να σπουδάσουν έφυγαν από αυτό. Γιατί δεν θέλαν να δουλέψουν στα καπνά. Ήταν πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Εδώ τα σπίτια τα παλιά και αρχοντικά κάποια. Και αυτά. Αυτό ήταν το πρώτο ξενοδοχείο που είχαμε στο Σικούριο. Κοιτάξτε αιτώματα εδώ. Παλιά αρχοντικά. Εδώ ζωγραφική επάνω. Με ανεξίτηλα χρώματα. Αυτά τα χρώματα ήταν από το συνεταιρισμό των αμπελακίων που δεν φεύγουν ακόμα, υπάρχουν τα χρώματα επάνω. 200 χρόνων. Και εδώ πάλι είναι παλιά επαγγέλματα. Η κυρία με τον αργαλιό που ήφαινε. Ο κύριος που φτιάχνει τα καπέλα, αλιφακιώτης. Τα καπνά είναι αυτά τα δέματα που τα δένανε για να τα πουλήσουν. Ο πεταλωτής που περνούσε τα πέταλα στα γαϊδουράκια και στα άλογα. Ο τσαγκάρης πάλι και αυτό το λαναριστήριο που είδαμε και πριν. Ο γαρνωτής και αυτό το επάγγελμα δεν υπάρχει πια. Γιατί έφτιαχνε τα χάλκινα όλα για τις κατσαρόλες και αυτά. Και εδώ οι κουμπίνες, αυτή η κουμπίνα υπάρχει τώρα που φτιάχνουν τα στάρια, μαζεύουν. Αξιόλογα άτομα πέρασαν από το χωριό μας, ο κύριος Γλέζος, ο Ευγένιος Παθάρης και ο καθηγητής μας εδώ, ο γυμναστής που έχει αφήσει ιστορία στον τόπο μας, ο κύριος Χατζηγούλας. Εδώ μπορούμε να δούμε διάφορα τοπία της περιοχής μας, πανέμορφα. Τώρα που πεις έτσι, είχατε ένα βιντεάκι εδώ και εδώ. Η κρυόβρηση με τα νερά, εδώ. Αυτή είναι η πράσινη λίμνη. Αυτό είναι μάρμαρο πέτρα που είναι εδώ στο Γεντίκι που πηγαίνουμε για Λάρισα. Και από αυτό πριν 1000 χρόνια και
έφτιαξαν κολόνες επάνω στην Αγία Σοφιά στην Κωνσταντινούπολη, τα μάρμαρα. Εδώ είναι η λίμνη. Και άλλη άποψη της λίμνης να φαίνεται και το Σικούριο. Η Μένια είχε πάρει στη Σιβητανίδιο σχολή μέρος, μαθητικό διαγωνισμό φωτογραφίας και είχε κερδίσει το πρώτο βραβείο τη μαθήτρια που έκλαψε γιατί δεν έγραψε καλό γραπτό. Το τηλέμαχος εδώ κάτι θέμα παραδοσιακό. Την επόμενη χρονιά πήραν μέρος και είχαν οργανώσει τη φωτογραφία δραχμή ευρώ στο διαγωνισμό. Εδώ έχουμε τα καζάνια, τα οποία τώρα έχουν σταματήσει. Τα καζαναριά που φτιάχναν τσίπουρο. Εδώ και μια δεκαετία σχεδόν έχουν σταματήσει το Σικούριο. Παλιά ήταν όλα αυτά. Πώς βγαίνει το τσίπουρο. Και εδώ είναι καρναβάλια της δεκαετίας του 80-90 στο Σικούριο. Γινόταν πάρα πολύ ωραίο καρναβάλι. Με πολύ λαό και πουλάρι σε όλη η περιοχή. Σας περιμένουμε ξανά στο Σικούριο. Να έρθετε να δείτε από κοντά τις ομορφιές, όχι μόνο από τις φωτογραφίες. Είμαστε στον όμορφο αυτό χώρο, ένα σπίτι πέτρινο, αρχοντικό, της κυρίας Τζιλ και του Άγιου. Στα αγγλικά θα το πει η κυρία. The old stone house. Μας παραχώρησε 3 μέρες στο σπίτι και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί σκοπός τους είναι να ανεβάσουν την πολιτιστική κίνηση του Σικουρίου. Με αυτόν τον τρόπο μας δίνει τη δυνατότητα να προβάλλουμε κι εμείς το έργο μας ως φωτογράφοι και εδώ και 3 χρόνια οι Τζιλ φιλοξένησαν και άλλες εκθέσεις και ζωγραφικής και γλυπτά και... Είναι την έναρξη που έχουμε κάνει μέχρι τώρα και στηρίξουμε Έτσι, και για να κόσμο που κάνουν και τέχνη από και την περιοχή και από το χωριό και όλα αυτά. Λίγο από όλα έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Και επειδή της αρέσει πολύ το Σικούριο, η κυρία είναι από την Αγγλία. Ήρθε να μείνει στο Σικούριο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας περιμένουμε, όπως είπαμε και πριν, στο Σικούριο να τα δείτε από κοντά.